Έτσι λοιπόν, ο συνδυασμός Light Field και IBR έχει δημιουργήσει μια καινούργια τεχνολογία, τη Light Field Rendering, η οποία χρησιμοποιείται για την κατασκευή αυτών των νέων εικόνων. Πλεονέκτημά της είναι ότι απαιτεί μονάχα τις αρχικές εικόνες και καμία περαιτέρω πληροφορία. Για την κατασκευή των εικόνων χρησιμοποιούνται δύο βασικές μέθοδοι παρεμβολής. Η διγραμμική παρεμβολή, που όπως φαίνεται από το σχήμα παρακάτω, οι τιμές έντασης των νέων πίξελ της καινούργιας κατασκευασμένης εικόνας καθορίζονται από τις τιμές έντασης 4 στο δικό μας κώδικα γειτονικών εικόνων, ενώ στην περίπτωση της παρεμβολής κοντινότερο γείτονα χρησιμοποιούμε μόνο την πληροφορία από την αμέσως κοντινότερη κάμερα, την αμέσως κοντινότερη εικόνα. Στη Light Field μέθοδο ορίζονται το επίπεδο κάμερας όπως φαίνεται στο σχήμα δεξιά, όπου είναι το επίπεδο κατ' ουσίαν της συστοιχίας που έχουμε τοποθετήσει στην κάμερα, το εστιακό επίπεδο που είναι κατ' ουσίαν το επίπεδο της σκηνής και οι φωτεινές ακτίνες που τέμνουν τα δύο επίπεδα. Τα επίπεδα αυτά διακριτοποιούνται ώστε να καταγράφεται πεπερασμένος αριθμός ακτινών φωτός και η λειτουργία τους είναι απλή. Εάν όλα τα σημεία του εστιακού επίπεδου καταλήξουν σε ένα σημείο του επίπεδου κάμερας, σε εκείνο το σημείο έχουμε την κατασκευή μιας νέας εικόνας. Η μέθοδος εισαγωγής του υδατοσύμου απεικονίζεται στο παρακάτω σχήμα. Το υδατόσυμο εισάγεται σε όλες τις αρχικές εικόνες, προκειμένου να έχουμε κατασκευασμένη εικόνα ή κατογραφημένη, εκμεταλλευόμενο τη χωρική ευαισθησία που παρουσιάζει το ανθρώπινο σύστημα οράσεως. Έτσι λοιπόν οι αρχικές μας εικόνες περνάνε μέσα από ένα εξυπερατό φίλτρο με σκοπό να απομονώσουμε τις λεπτομερείς περιοχές της εικόνας. Σε αυτές γίνεται χωρική πρόσθεση των συμπληρωμάτων του υδατοσύμου, που βλέπουμε είναι κάτι σαν ένας πίνακας τυχαίων αριθμών. Αυτό το αποτέλεσμα διαμορφώνεται με ένα συντελεστή κλίμακας, ο οποίος θα διαμορφώσει τη δύναμη κατ' ουσίαν του υδατοσύμου στην εικόνα, και το αποτέλεσμα αυτής της διαδικασίας είναι αυτό που θα διαμορφώσει τελικά την αρχική μας εικόνα, ώστε να πάρουμε την τελευταία υδατογραφημένη εικόνα. Η διαδικασία αποτυπώνεται και στον μαθηματικό τύπο κάτω δεξιά. Η μέθοδος ανίχνευσης είναι μια correlation based. Με άλλα λόγια, κριτήριο απόφασης για την ύπαρξη υδατοσύμου σε μια εικόνα είναι η συσχέτιση της εικόνας αυτής με το υδατόσυμο. 3 βήματα για τη διαδικασία. Η υδατογραφημένη εικόνα εισάγεται σε ένα εξυπερατό φίλτρο